Έλα. Όχι, όχι, όχι. Συνέχισε το, Θα συνέχισε το. κάνεις πρόβλημα, κύριε Μανάκα. Δεν θα κάνω πρόβλημα, ρε μαλάκα. Τι λες τώρα. Έλα. Τέλος πάντων, ας δούμε τώρα τι θα γίνει. Και όπως βλέπετε, κανένας δεν έχει το σεβασμό. Και τι να πούμε, Μανώλη μου, κοιτάξτε το Μανώλη, κοιτάξτε το Μανώλη πώς είναι. Πες μας κάτι, Μανώλη, πώς είναι εδώ. Ωραία δεν είναι εδώ. Πες κάτι, ρε Μανώλη, ωραία είναι. Εντάξει. Τα πες όλα. Εντάξει. Δεν έχει άλλο. Έτσι είναι, Μανώλη, έτσι. Τρέβεις. Εδώ που βλέπετε, έμεινα εγώ παλιά και εντάξει, ήμουνα καλά μέχρι την μέρα. Ήρθανε κάποιοι μαλάκες και πήγανε και κάτω. Ήταν μεγάλη της βλακία να το κάνουν αυτό. Εμένα δεν με φανταστήκα ότι θα βάλω μια μέρα μια μεγάλη φωτιά. Με το οποίο αυτά θα γίνει μια πλάκα, τέλος πάντων. Μου έβαλαν φωτιά τότε. Και εγώ τους λέω, γιατί να βάλετε φωτιά αφού τώρα τελειώσαμε. Τι να κάνουμε. Και πραγματικά τελειώσαμε. Δεν γίνεται τίποτα άλλο παρά να ανεβούμε σε μια στέλη και να κοιτάξουμε τον κόσμο. Να ανεβούμε στο βουνό από εκεί. Εσείς τι λέτε. Ο Μανολάκης ο Μουνάκης που κοιτάει εκεί πέρα και μας τραβάει. Το φωτογράφο μας. Και θα ανεβούμε στο ίντερνετ. Στο ίντερνετ θα ανεβούμε σήμερα. Πάντα φτιάξαμε. Ωραία καινούργια. Έλα, κάτσε. Κάτσε εδώ, Γιώργο. Γιώργο, εδώ. Φωτογραφίσει το κόσμο. Δεν θέλω να φωτογραφίσει το κόσμο εκεί. Κάτσε εκεί μακριά. Όχι ρε, έλα μωρμαλάκα. Εδώ πέρα μυρίζει καθαρό οξυγόνο, ενώ εκεί πέρα μυρίζει διοξείδιο του άνθρακα. Τι πιστεύετε ότι είναι πιο καλύτερο, το διοξείδιο ή το οξυγόνο? Εγώ πιστεύω ότι είναι το οξυγόνο. Γιατί κάτω είναι όλοι τρελοί, καταλάβατε. Είναι καθυστερημένα λίγο τα παιδιά εκεί κάτω στο ίδρυμα. Καθυστερημένα, έλα να σε τραβήξουμε. Έλα να σε τραβήξουμε στο ίντερνετ. Εδώ πέρα. Θα το βάλεις στο YouTube αυτό, σε πρόσεχε. Τι? Θα το βάλουμε στο YouTube, Όχι ρε. Έχω βάλει το κωδικό μου πρόσβαση. Για το ίντερνετ πολύ αυτός και για το YouTube. Έλα, θα αναβήξουμε τώρα εδώ. Αυτός είναι ο Μανώλης. Μας στέλναμε για τόση ώρα. Εδώ είναι η Κατερίνα με τον καφέ της και τα τσιγάρα. Δεν τραμπάλα. Τέλος πάντων, κοιτάξτε και τα τσιγάρα του Μανολάκη Μουνάκη που καπνίζει όλη μέρα. Wisdom. Πάμε να κάτσουμε. Πώς αυτά τα βίντεο θα ανεβούνε κάπου. Υπάρχουν και φυλακές που έχουν ανεβεί στο κουτσίδι και πρέπει να τις λύσω αμέσως. 4 λεπτά, ας το διακόψουμε. Ας κοιτάξουμε μια μαμιά εδώ έτσι, το Μανώλη και αυτά, τέλος πάντων.